Χαίρετε κυρίες και κύριοι, είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από το Patras TV. Από την Αμαλιάδα, η 38χρονη που κάηκε ζωντανή μέσα στην Ταλίκα που οδηγούσε ο σύζυγός της στο Λάπα. Το ζευγάρι εργαζόταν για λογαριασμό πατρινού επιχειρηματία. Ήρωας ο σύζυγος έσπαγε παρμπρίζ με τα χέρια για να σώσει την οικογένειά του. Κατάφερε να βγάλει ζωντανά τα δύο του παιδιά, 7 και 5 ετών. Τροχαίο σημειώθηκε το πρωί στο κέντρο της Πάτρας με παρολίγον σοβαρό τραυματισμό παιδιού. Γιοταχή εμβόλησε άλλο αυτοκίνητο, ενώ στο πίσω κάθισμα βρισκόταν ένα μικρό παιδί. Έκλεισε η μεζόνος στο κέντρο της Πάτρας από τροχαίο ατύχημα. Γιοταχή εμβόλησε άλλο αυτοκίνητο. Στο πίσω κάθισμα ήταν ένα μικρό παιδί και ο οδηγός του ασημένιου Ford Focus ήταν πραγματικά εξοργισμένος. Και αυτό διότι ο γιος του από θαύμα δεν χτύπησε. Αλλιώς, όπως έλεγε, θα γινόταν χαμός. Το ατύχημα συνέβη στην οδό Μεζόνος ώρα 9:50 το πρωί. Το ένα αυτοκίνητο καρφώθηκε πίσω από το άλλο. Ο ηλικιωμένος οδηγός του ενός προφανώς δεν μπόρεσε να συγκρατήσει το όχημά του. Στην οδό επικράτησε κομφούζιο. Τα αυτοκίνητα είχαν ακινητοποιηθεί για αρκετή ώρα και μάλιστα σε αρκετά μεγάλο μήκος μέχρι και την Κωνσταντινούπολη. Και να αλλάξουμε θέμα, δόθηκαν χθες τα Όσκαρ του Καρναβαλιού. Σάρωσε το 86 τα βραβεία. Μιχαήλ Άγγελη, Ποροπομπό, Μεξ Φιούτσερ, Παραθεριστέ, Μουρμούρες, Κουτσομούρες, Τα Φαινόμενα Πατού, Μασκαρπόνε, Αφανέρωτες, Κουμουνδούριος, Ήπος, Ντράγκον, Βρέξιτ, Δρίδες, Πόντιους Πιλότους και Μπλακ Πέρλ εντυπωσίασαν. Τα Όσκαρ του Καρναβαλιού απονεμήθηκαν χθες. Και μήλων της έρηδος απεδείχθη το πύρνο 86 που σάρωσε τα βραβεία παίρνοντας και το Όσκαρ του φετινού καρναβαλιού. Το τι έγινε όταν ακούσει και ότι παίρνει το πρώτο βραβείο καλλιτεχνικής αμφίεσης δεν περιγράφεται. Δείτε το στο βίντεο. Το 86 πήρε και άλλα βραβεία, όμως είναι η τελευταία φορά που το είδαμε φέτος να παρελάβει, έστω και τελευταίο, μετά το φάουλ που έκανε ο Δήμος και η Καρναβαλική Επιτροπή. Ωστόσο, ακούστηκαν και χθες φωνές για να παραμείνει, όπως από τον Σταύρο Γκουρνέλο. Είχαμε όμως και ένταση στην χθεσινή απονομή βραβείων. Ο Δημοτικός Σύμβουλος Δημήτρης Δημητσιάνος, μόνο που δεν πιάστηκε στα χέρια με τον καρναβαλιστή Σταύρο Γκουρνέλο. Λίγο έλειψε να αρπαχτούν. Ο γνωστός καρναβαλιστής και επικεφαλής του πληρώματος Black Pearls με τα εκπληκτικά άρματα και την εμφάνιση έως πειρατές και ο Δημοτικός Σύμβουλος και επίσης καρναβαλιστής Δημήτρης Δημησιάνος στη διάρκεια της τελετής απονομής των βραβείων των πληρωμάτων. Ο Σταύρος Γκουρνέλος τα έβαλε με το Δήμο για τα ελάχιστα άρματα που βγήκαν στο καρναβάλι και μίλησε για χαρακτηριστική έκπτωση στις φετινές κατασκευές του καρναβαλικού συνεργείου. Σχολίασε επίσης και την ποινή στο πλήρωμα 86, το Zodiac, λέγοντας ότι το καρναβάλι είναι δημιουργία και όχι τιμωρία. Το λόγο πήρε από πλευράς του Δήμου ο Δημήτρης Δημησιάνος, ο οποίος υπερασπίστηκε το έργο του Πέτρου Βριώνη, ενώ με παρέμβαση Χρυσοβιτσάνου δεν δόθηκε ξανά ο λόγος στο Σταύρο Γκουρνέλο, ώστε να μπορέσει να εξηγήσει ότι οι αιχμές του δεν είχαν να κάνουν με τον επικεφαλής του καρναβαλικού συνεργείου, αλλά με το Δήμο. Μάλιστα ήταν τόση ένταση που κάποια στιγμή Δημησιάνος και Γκουρνέλος ήρθαν πολύ κοντά και υπήρξε και επαφή με χέρια, χωρίς ωστόσο να πέσουν σπροξιές ή να γίνει κάτι σοβαρότερο. Αύξηση της επισκεψιμότητας στο καρναβάλι. Για ρεκόρ μιλά το ΚΤΕΛ αλλά και ο ΟΣΕ. Μεγάλη τζίρι στα καταστήματα εστίασης. Οι εικόνες από το σταθμό στο ΚΤΕΛ της Πάτρας μείνουν μόνες τους. Το αδιαχώρητο. Κάθε 5 λεπτά έφευγε ένα λεωφορείο για Αθήνα, ενώ συχνά ήταν και τα δρομολόγια για Θεσσαλονίκη και Λάρισα. Όπως λένε οι υπάλληλοι του ΚΤΕΛ Αχαΐας, η κίνηση ήταν το κάτι άλλο φέτος. Η αύξηση ήταν τουλάχιστον 10%. Οι καρναβαλιστές πέρασαν ένα υπέροχο τριήμερο, διασκέδασαν μέχρι πρωίας, έφαγαν, ήπιαν, χόρεψαν και όπως κάθε χρόνο τέτοια μέρα έφτασε και η ώρα της επιστροφής. Το επερασιακό ΚΤΕΛ Αχαΐας είχε φροντίσει για όλα με κάθε λεπτομέρεια.
Έτσι, η ταλαιπωρία ήταν σχεδόν μηδενική. Οι υπάλληλοι του ΚΤΕΛ έδωσαν τον καλύτερό τους σε αυτό. Άπαντες ήσαν επιποδός και το αποτέλεσμα ικανοποίησε όλους τους επιβάτες. Έχει ξεκινήσει η επιστροφή σχεδόν από τα ξημερώματα, από τις 4 και μετά, και έχουμε δρομολόγια συχνότητας 5-10 λεπτών Αθήνα. Πιστεύουμε θα κορυφωθεί μέχρι το απόγευμα. Θα φύγουν και οι τελευταίοι δρομείς της Βορείου Ελλάδας, πιστεύουμε σήμερα, Θεσσαλονίκη, Λάρισα, Λαμία κτλ. Και από το μεσημέρι, σταδιακά, θα πούμε στην κανονική ροή των δρομολογίων. Πολύ κίνηση, πολλή δουλειά σήμερα, έτσι. Έχει αρκετή δουλειά. Ναι. Αυξημένη κίνηση σχέση με πέρσι. Κίνηση γύρω στο 10-15%, κυρίως από Αθήνα και Θεσσαλονίκη. Τελευταία ευκαιρία για επανένταξη στη ρύθμιση των 36 δόσεων της ΔΕΗ είχαν σήμερα Τρίτη καταναλωτές. Το πρόγραμμα απευθύνεται σε καταναλωτές που είχαν ενταχθεί στις 36 δόσεις, αλλά στην συνέχεια δεν τήρησαν τη ρύθμιση. 307 περιστατικά μέθης και τραυματισμών είχαμε στο καρναβάλι. Δείτε τώρα όλα τα στοιχεία που έδωσε ο Ελληνικός Ερυθρός Σταυρός. Άμεση και αποτελεσματική ήταν η ανταπόκριση του Σώματος Εθελοντών Σαμαριτών, Διασωστών και Ναυαγοσωστών Πατρών του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού στην αντιμετώπιση των 307 περιστατικών που κλήθηκε να αντιμετωπίσει κατά τη διάρκεια των τριών τελευταίων ημερών του Πατρινού Καρναβαλιού 2017. Αναλυτικότερα τα περιστατικά που αντιμετώπισαν είχαν ως εξής: μέθη 119 περιστατικά, παθολογικά 21, ορθοπαιδικά 45, οφθαλμολογικά 19, εκδορές 29, θηλαστικά τραύματα 25 περιστατικά, ρινοραγίες 4, αναπνευστικά 19, εγκάφματα 25 και τέλος καρδιολογικά 1. Από τα 307 έκτακτα περιστατικά, 30 χρειάστηκε να διακομιστούν στα εφημερεύοντα νοσοκομεία με το ασθενοφόρο του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού, ενώ τα υπόλοιπα αντιμετωπίστηκαν είτε στα σημεία που συνέβησαν είτε στον υγειονομικό σταθμό του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού στο πάνω μέρος της πλατείας Γεωργίου, συμβάλλοντας στην αποφόρτιση του συστήματος υγείας. Προβληματισμό προκαλεί το βίντεο που δείχνει ένα πυροσβεστικό όχημα να μην μπορεί να περάσει από την Ρήγα Φεραίου για να σβήσει φωτιά που είχε εκδηλωθεί σε κάδους απορριμμάτων το βράδυ της Κυριακής. Όπως θα δείτε και στο βίντεο, οι καρναβαλιστές δεν άφηναν να διασχίσει το δρόμο. Δύσκολα μπορούσε κάποιος να διασχίσει τον πεζόδρομο της Ρήγα Φεραίου το διήμερο της αποκριάς. Όπως βλέπετε και στο βίντεο, ο κόσμος χόρευε και διασκέδαζε και έξω από τα καταστήματα. Την Κυριακή το βράδυ χρειάστηκε ένα πυροσβεστικό όχημα να φτάσει στη συμβολή των οδών Ερμού και Ρήγα Φεραίου, καθώς είχαν πιάσει φωτιά κάδη απορριμμάτων. Κοιτάξτε όμως τι γινόταν. Το πλήθος που ήταν συγκεντρωμένο στην περιοχή δεν άφηνε το πυροσβεστικό όχημα να περάσει, με αποτέλεσμα να έχει ακινητοποιηθεί ανάμεσα στον κόσμο. Ο Χαρίτωνας τώρα και η Λένη έκλεψαν την παράσταση στα βραβεία του Καρναβαλιού. Χειροκροτήθηκαν περισσότερο και από το πλήρωμα 86. Αυτό είναι το βίντεο από το πρώτο βραβείο του χορευτικού στο Πατρινό Καρναβάλι. Το πήρε το πλήρωμα Ποροπομπομ με τους Λευκούς και τον Μαύρο Κύκνο. Και ποιος δεν θυμάται τι έγινε στην πλατεία Γεωργίου. Το βραβείο όμως παρέλαβαν δύο κουκλιά, ο Χαρίτωνας και η Λένη, παιδιά μελών βραβευμένων πληρωμάτων. Και τα δύο παιδιά συμμετείχαν στην παρέλαση για να υπάρχει απαραίτητη καρναβαλική παιδεία και να συνεχιστεί η παράδοση από άξιους μελλοντικά καρναβαλιστές.
Σάκη Ζαχαράτος και ο Νιράμα βρέθηκαν στην Πάτρα και τα έδωσαν όλα, ξεσηκώνοντας τους καρναβαλιστές που βρέθηκαν στο Ροαγιάλ την τελευταία ημέρα της αποκριάς. Τα πληρώματα 45, 62, 106, 120, 128, 135, 173 και 222 διασκέδασαν και φέτος το μεγαλύτερο live αποχαιρετιστήριο original party πληρωμάτων της τελευταίας Κυριακής του πατρινού καρναβαλιού στο Ροϊγιάλ. Μετά την εντυπωσιακή περσινή εμφάνιση του Σάκη Ρουβά, τη σκυτάλη φέτος πήραν το συγκρότημα των Ονειράμ αλλά και ο κορυφαίος πατρινός showman Τάκης Ζαχαράτος. Το πάρτι ξεκίνησε περίπου στις 9 το βράδυ. Ο Τάκης Ζαχαράτος εμφανίστηκε με αστραφτερό σακάκι γύρω στις 10 για να ερμηνεύσει επίκαιρα καρναβαλικά τραγούδια. Ακολούθησαν οι πάντα εκρηκτικοί, κεφάτοι και γεμάτη ενέργεια και χιούμορ Ονειράμα, οι οποίοι ερμήνευσαν τις επιτυχίες τους δημοφιλή ξένα τραγούδια αλλά και hit Ελλήνων pop καλλιτεχνών. Και εδώ κυρίες και κύριοι το δελτίο μας ολοκληρώθηκε. Μείνετε συντονισμένοι στο Πάτρας TV. Αν μας δώσετε ένα λεπτό από το χρόνο σας, θα σας δώσουμε 3 χρόνια από το δικό μας. Γιατί στο Δούβρι δεν αγοράζεις, επενδύεις. Πρότυπο συνεργείο αυτοκινήτων Αφία Ντονέλη. Το άριστα εκπαιδευμένο προσωπικό, καθώς και τα μηχανήματα τελευταίας τεχνολογίας, είναι στη διάθεση των πελατών μας, έτσι ώστε η ασφάλεια της οικογένειάς σας να είναι δική μας υπόθεση. Πρότυπο συνεργείο αυτοκινήτων Αφία Ντονέλη. Εδώ και 35 χρόνια στην υπηρεσία του πελάτη. Τώρα η δεύτερη γενιά, άριστα καταρτισμένη, δίνει λύση και ασφάλεια σε ό,τι αφορά το αυτοκίνητό σας. Πρότυπο συνεργείο αυτοκινήτων Αφία Ντονέλη. Εξειδίκευση Hyundai, Kia, Daewoo, καθώς και όλες τις εταιρείες αυτοκινήτων. Νέες παροχές, υγρά αεριοκίνηση, καθώς και οδική βοήθεια. Αφία Ντονέλη. Θα μας βρείτε Δημοκρατίας 21, Οβριά. 2610-524-447. Δοκιμάστε απολαυστικές γεύσεις από κοντά σε ένα κατάλληλα διαμορφωμένο χώρο που διαθέτει και 2 οθόνες πλάσμα ή από το σπίτι σας με ένα τηλεφώνημα σε χρόνο Express. Εστιατόριο Express στη Γούναρη 66. Τηλέφωνο Delivery 2610-329-643 και 314-248. Εστιατόριο Express για καλομαγειρεμένο σπιτικό φαγητό.